από ένα σημείο παρόμοιο. Ήταν λίγο πιο κεντρικά εκεί βεβαίως. Για να δούμε. Τελεί ο Ταραλίδης, πέφτει και διώχνει σε κόρνερ ο Τόμας Καμίνσκι. Να λοιπόν η πρώτη καλή στιγμή στον αγώνα. Ο Λαΐφης, πολλές πάσες από τους παίκτες της Ανόρθωσης. Αμπουρτζάνια στον Λαΐφη, πολύ ωραία κίνηση. Θα τον προλάβει τελευταία στιγμή. Όλγκερσον, κίνηση από τον Κάλβο. Αυτός θα πάρει μπάλα. Διώχνει ο Ουόν. Λαΐφης φέρει την μπάλα στο αριστερό, κάνει το σουτ. Άστοχο. Έχουν κερδίσει μέτρα στα τελευταία λεπτά και ανόλευκε ο Λαΐφης στην περιοχή. Θα κάνει το σούτ απέναντι, δεν θα προλάβει την μπάλα ο Κάλβο. Ευκαιρία για την Ανόρθωση να ανοίξει το σκορ. Παλιά από τον Τσίνα στην πλάτη της άμυνας. Ο Νούχου μαζί με τον Ιμπραήμι θα γυρίσει απέναντι. 1-0 ο Ερμής. Σκόρερ ο Ντιαζεβέδο. Κινήθηκε όπως και στην προηγούμενη φάση στο πρώτο δοκάρι. Αυτή τη φορά του έκανε την χάρη. Εδώ ξαναβλέπουμε. Όλη η δουλειά γίνεται από τον Ιμπραήμι. Γυρίζει και δίνει έτοιμο γκολ στον Ντιαζεβέδο. Η άμυνα της Ανόρθωσης μένει εκτεθειμένη. Και με αυτόν τον τρόπο ο Ερμής καταφέρει να ανοίξει το σκορ. Πρώτον γκολ για τον Ντιαζεβέδο. 0-0 στο άλλο παιχνίδι της Ομόνοιας με την Ανόρθωση. Ο Τσίνα βγάζει μια πολύ ωραία πάσα και ο Αζεβέδο θα γυρίσει την μπάλα προς τα πίσω. Η σέντρα που γίνεται δεν μπορεί ο Νίλο από κοντά. Τον Ιμπραήμι ήταν η παλιά. Η Ανόρθωση έχει και πάλι κατοχή στην μπάλα. Λάθος και από τον Μαϊσουράντζε. Νέο λάθος. Θα γίνει το σουτ, άστοχο. Ψηλή πάσα με στόχο τον Ονίλο. Πέρασε η μπάλα. Ο Λιγορία και ο Οικονόμου και βγαίνει ο Μωράν, ο οποίος δεν θα μπορέσει να κάνει τον γκολ. Έρχεται ο Νίλο, απόκρουση από τον Καμίνσκι. Διπλή, μεγάλη, ξεκάθαρη ευκαιρία. Χάνει από τον Ιμπραήμι, βγαίνει μπροστά με προϋποθέσεις ο Ερμής. Με τον Ονίλο να μπαίνει στην περιοχή, να πλασάρει τον Καμίνσκι, να πλώνει το δεξί χέρι. Αυτός εκτελεί, Καμίνσκι διώχνει. Για να δούμε την Ανόρθωση. Ιακωβένκο ανάμεσα στους δύο στόπερ. Ζητά χέρι εκεί. Χτυπάει στο χέρι. Το οποίο είναι εκτός περιοχής. Για να δούμε τώρα τον Ονίλο και τον Καμίνσκι και πάλι να αποκρούει. Διώχνει ο Σεράν Πόλο, δεύτερη διπλή ευκαιρία του Ερμή στο δεύτερο ημίχρονο. Αΐμι τώρα. Ο Ντεαζεβέδο και ο Τσίνα. Η σέντρα απέναντι, κεφαλιά από κοντά, μεγάλη ευκαιρία για τον Ερμή. Για να δούμε τώρα τον Ερμή με τον Ιμπραήμι να καθυστερεί και να μην μπορεί να ολοκληρώσει. Ενώ η Ανόρθωση βγαίνει με προϋποθέσεις με τον Κάλβο να μπαίνει στην περιοχή και ο ίδιος να ψάχνει τρόπο να κάνει το σουτ. Τώρα θα το κάνει και θα στείλει την μπάλα στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ο Κάλβος στη συνέχεια το δοκάρι. Πληκτική προσπάθεια. Εκτός αγωνιστικού χώρου ο Ιμπραήμι για να πάρει τη θέση του Ανδρέας Παπαθανασίου. Ενώ ο Μωράν τώρα βγάζει στην επίθεση τον Ιμπραήμι, ο οποίος θα μπει στην περιοχή της Ανόρθωσης. Για να δούμε. Ετοιμάζεται για το σουτ, το κάνει στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, η μεγαλύτερη του Ερμή στον αγώνα. Ενώ εμείς ξαναβλέπουμε την προηγούμενη προσπάθεια του Ιμπραήμι. Έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ την άμυνα της Ανόρθωσης. Κοιτάξτε, γυρίζει πάρα πολύ δυνατό το σουτ στο δοκάρι και στη συνέχεια στα χέρια του τερματοφύλακα του Καμίνσκι μπάλα. Αυτό είναι το δοκάρι του Κάλβο νωρίτερα.